που είναι η φράση που από το 1885 χρησιμοποιούμε για να τεστάρουμε οποιοδήποτε σύστημα εκτύπωσης ή αποστολής μηνυμάτων, αν είναι σωστό, αν μπορεί να στείλει σήμα. Γιατί είναι μια φράση η οποία περιλαμβάνει όλα τα γράμματα του αγγλικού αλφαβήτου. The quick brown fox jumps over the lazy dog. Και είναι εύκολο να το θυμάται ο κόσμος. Σε μία μόνο φράση λοιπόν, πολύ εύκολα μπορεί κάποιος να βάλει όλους τους χαρακτήρες. Και το επίτευγμά του δεν είχε αρχικά σκοπό να το χρησιμοποιήσει έτσι. Γι' αυτό και δεν το έκανε ο άνθρωπος αυτός. Γι' αυτό και το έκανε γρήγορα. Γι' αυτό έτσι λέει QWERTY-OP.